Βάλω μια άνω τελεία και θα συνεχίσουμε λίγο αργότερα. Μην καλείτε παρακαλώ, γιατί θα φιλοξενήσω τη φίλη μου τη Μαρία την Πασχαλίδου. Αν με ακούτε παρακαλώ έτσι στη γραμμή, δώσε μου φιλία. Και μάλιστα αυτό θα γίνει ευθύς αμέσως. Θα χαμηλώσω τη μουσική και θα καλημερίσω το μαράκι τη Μαρία την Πασχαλίου. Ποιος θα σηκωθεί, παιδί μου? Ορίστε, όρθιοι είμαστε. Μαρία μου, καλημέρα. Καλημέρα. Μέρη, έχουμε σίγουρα φίλια γραμμή. Καλημέρα Μαρία. Καλημέρα ρε Μαρία. Καλημέρα παιδί μου, τι κάνεις? Προσπαθώ να ξυπνήσω τα παιδιά μου. Τους κυνηγάς, Τι κάνουνε τα πουλάκια μου? Μια ερώτηση έτσι, γιατί έχω να σε ακούσω και καιρό για να σε δω. Είναι καλά όλα? Τι κάνουνε? Ναι, τι κάνουνε? Βγήκανε καλοί μαθητές, καλοί αυτοί όλοι οι αντάρτες? Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ. Τέλει. Ιδιαίτερα. Λοιπόν, χαίρομαι. Τώρα πάμε λίγο κάτι πολύ ωραίο που βρήκαμε τέλος πάντων και θέλουμε να σε φιλοξενήσουμε για να μάθουμε περισσότερα. Είδα ένα ωραίο προγραμματάκι το οποίο τρέχει. Σωστά. Η Μαρία, όπως ενημέρωσα και τον κόσμο, είναι. Μόνο ένα είδες? Εγώ είδα αυτό το τελευταίο, να σου πω την αλήθεια. Δεν με ενημερώνετε σωστά. Δεν παίρνω mail από εσάς και το κάνω δημοσίως το παράπονο. Η Μαρία, τώρα ως πρόεδρος της ΚΕΔΙΘ, όπου ΚΕΔΙΘ είναι η κοινοφελής επιχείρηση του Δήμου Θεσσαλονίκης, έλεγα νωρίτερα ότι αφουγκράστηκε ζητήματα τα οποία είναι ζητήματα αγοράς κυρίως και ανάγκες αγοράς και έχει καταρτήσει, δεν ξέρω εσύ ή ποιος, αλλά θα μας πεις. Πρόγραμμα το οποίο είναι αυτό που χρειάζεται, έλεγα, ως επένδυση, γιατί έχουμε και τη Χάιφεν εδώ και μας τα λέει, ο τουριστικός κλάδος γενικώς στη χώρα. Δηλαδή καταρτισμένο προσωπικό. Πάμε να μας πεις δύο πράγματα τώρα. Καλημέρα καταρχάς, έτσι. Καλημέρα. Όχι μόνο στο τουριστικό κομμάτι. Ναι, και άλλα. Ναι, και για άλλα. Απλά είναι σε αυτό το εξάμηνο, είναι τιμόμενος τομέας ο τουρισμός. Ξέρεις ότι και ο Δήμαρχος μας δίνει ιδιαίτερη σημασία στο κομμάτι του τουρισμού. Άρα λοιπόν έχουμε ένα κέντρο διαβίου μάθησης που το έχουμε πιστοποιήσει από τον ΕΟΠΕΠ και κανείς μπορεί να σπουδάσει και να πιστοποιηθεί για το επάγγελμα που τον ενδιαφέρει να κάνει στο μέλλον. Αυτό, ας πούμε, αυτό μπορεί να είναι στο κομμάτι του τουρισμού με θεματικές ενότητες πάρα πολλές. Έχει πολλές ενότητες. Χαρακτηριστικά να σου πω, από υπάλληλους τηλεφωνικού κέντρου μέχρι τουριστικός αντιπρόσωπος. Ναι. Αυτά είναι ετήσια προγράμματα. Υπάρχουν και ταχύρυθμα προγράμματα σε σχέση με τη ρεσεψιόν, την οροφοκομεία, το web radio που έχουμε. Ναι. Και πέρυσι, ξέρεις, ήθελα να σου πω ότι πέρυσι πέρασα μια φάση από εκεί, από την Κρήτη, εκεί που είναι οι εγκαταστάσεις, πέρασα και είδα το Θωμάτο Ζήκρα και τα λοιπά και μου έκανε εντύπωση το πόσος κόσμος θέλει να μπει στα μυστικά του ραδιοφώνου και πραγματικά στο λέω, δηλαδή είδα τμήματα και μάλιστα όχι μόνο ένα που τα παιδιά, ας πούμε, είχαν καημό να κάνουν ένα διαδικτυακό ραδιόφωνο και αν μπορέσουν να δουν και την τύχη τους και στα Ερτζιανά, αν υπάρχουν. Και ξέρεις τι παθαίνουν, τρώνε την πετριά που φάγαμε εμείς. Μετά τρελαίνονται. Αυτοί τώρα όλοι πρέπει να έχουν από ένα σταθμό, έτσι. Δεν μου λες, έτσι. Στο Δήμο χωράνε, στο εθελοντικό χωράνε τα παιδιά αυτά, κάνουνε τίποτα? Στο εθελοντικό του Δήμου? Ναι. Όχι, γιατί είναι σημαντικό ραδιόφωνο. Σωστό. Λοιπόν, πάμε τώρα πάμε για το πρόγραμμα. Πού απευθύνονται, πόσο καιρό είναι η διάρκεια του προγράμματος Μαρία και αν υπάρχει μετά κάποια πρόσβαση σε μερικές εταιρείες σαν πρακτική, σαν αυτά, σαν τέτοια. Σου είπα ότι είναι διαφορετικά τα προγράμματα, είναι πολλά, με διαφορετικές ώρες, διαφορετικό χρόνο και διαφορετικά χρήματα. Ωραία. Πού και διαφορετικές απαιτήσεις. Καρακάση 1, στο πάρκο της Κρήτης. Καρακάση 1, ναι. Εκεί που είναι η κοινοφελής επιχείρηση. Ή 231-03-13-414. Μισό λεπτό να το γράψουμε κι εμείς. 3-13. 4-14. Μόνο να σου πω ότι εκτός από όλα αυτά που είπαμε, έτσι χοντρικά, έχουμε διακονίσει βιτρίνας, αισθητική άκρων, έτσι, με υπολογιστές κτλ. Έχουμε τώρα τα σεμινάρια του ΕΦΕΤ, μπορεί κανείς να γίνει τεχνικός ασφαλείας, μπορεί να γίνει security, και κάνουμε και πάρα πολλά προγράμματα. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο κανείς να περάσει από εκεί για να ενημερωθεί. Ωραία. Τι κόστος με ρωτάνε οι ίδιοι ακροατές από κάτω? Το κάθε πρόγραμμα έχει και διαφορετικό κόστος. Γιατί ακριβώς έχει διαφορετικό χρόνο μέσα στο έτος σπουδών.
διαφορετικό κόστος και διαφορετικές απαιτήσεις, όπως σου είπαμε. Άρα τον ενδιαφέρει, θα πρέπει να πάει από εκεί για να του πούνε τόσες μέρες, τόσες ώρες, τόσα χρήματα. Ή να καλέσει η Μαρία, έτσι, για το επαναλάβω εγώ γιατί το έχω γράψει, στο 313-414. 2-3-10-3-13-414. Να έχουν στο μυαλό τους πάντως, επειδή είναι κοινοφελής επιχείρηση του Δήμου Θεσσαλονίκης, ότι είναι σαφώς καλύτερα και φθηνότερα, να το πω έτσι, από κάποιον ιδιώτη. Δεν θέλουμε να μπούμε σε κόντρα με τον ιδιώτη, γιατί πάμε μαζί. Απλά ως κοινοφελής έχουμε καλύτερες τιμές. Με ρωτάνε για ΑΜΕΑ, υπάρχει πρόσβαση, υπάρχει γενικώς πρόληψη? Έχουμε 2 αίθουσες κάτω που ναι, μπορούν να φιλοξενήσουν για ΑΜΕΑ. Γι' αυτό είμαστε και επίπεδο 2. Μπράβο. Χαίρομαι πάρα πολύ που απαντάμε. Λοιπόν, βλέπω πάρα πολύ ωραίες ειδικότητες και πολύ, έτσι, πώς να σου πω, ας πούμε, έξυπνες. E-commerce, ας πούμε, εμπορικό... Είναι επιχειρήσεις της Χαλκιδικής, έτσι, Κώστα. Εμπορικό. Αυτό γιατί μπαίνουμε στην περίοδο προς το καλοκαίρι, οπότε πάρα πολλά παιδιά ενδιαφέρονται να δουλέψουν στη Χαλκιδική ή στη Μύκονο ή στη Σαντορίνη, ξέρεις πώς πάει το πράγμα. Οπότε η συνεργασία μας έγινε με επιχειρήσεις της Χαλκιδικής. Μάλιστα. Οι καθηγητές ποιοι είναι? Δηλαδή, οι καθηγητές είναι πιστοποιημένοι άνθρωποι, πιστοποιημένοι καθηγητές από τον ΕΟΠΕΠ. Ναι. Βάλε και ένα για την Τζέιρε Μαρία να με βολέψει και εμένα του χρόνου. Να έρθω κι εγώ. Έχω πιστοποίηση σε αυτό. Λοιπόν. Έλα μωρέ, πλάκα κάνω. Λοιπόν, πολύ ωραία αισθητική άκρων, αποτρίχωση, διακόσμηση βιτρίνας. Ακούστε λίγο. Computing, web radio, reception, job career, συμβουλευτική. Αυτά είναι κι άλλα. Έτσι, λογιστική, startup επιχειρήσεις. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Υπενθυμίζω τους αριθμούς κλήσης. Τον αριθμό κλήσης είναι το 2310-313-414. Μπορείτε να πάρετε να ρωτήσετε από ποιες ώρες, Μαρία, μέχρι ώρες? Από τις 9 και μετά. 8 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Και αυτό το που παίρνουμε το βασικό, να το πούμε, είναι το πιστοποιητικό, έτσι, το CTA. Ναι. Ωραία. Το οποίο είναι ευρωπαϊκό πιστοποιητικό. Και πιστοποιημένοι. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ό,τι καινούργιο να με βάλετε στα mail, τα mail μου να τα βάλετε, σας παρακαλώ, αν γίνεται, στη διαδικασία, στα δελτία τύπου, να παίρνουμε και εμείς κάτι να ενημερώνουμε και πάντα τέτοια. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ, Κωστά. Και εγώ να είσαι καλή. Καλή σου μέρα.